πάλι με ένα ακόμα βιντεάκι με ένα ακόμα ζευγάρι ακουστικών που έχω στα χέρια μου, αυτή τη φορά από τη Huawei και συγκεκριμένα τα FreeBuds 4i. Όπως δηλώνει η ονομασία τους, είναι ταυτόχρονα η επόμενη γενιά ακουστικών σε σύγκριση με τα FreeBuds 3 και τα 3i. Παρόλα αυτά, παρότι είναι μια οικονομική πρόταση, έρχεται με αρκετές ενδιαφέρουσες δυνατότητες, είναι συνολικά καλύτερα από τα FreeBuds 3, προφανώς αφού είναι η επόμενη γενιά. Και η Huawei προσφέρει αρκετές νέες δυνατότητες, βελτιωμένη απόδοση από την μπαταρία στο εσωτερικό τους, προφανώς Active Noise Cancellation και ένα λίγο διαφορετικό σχεδιασμό για όσους προτιμούν αυτόν τον τρόπο για να εφαρμόζει καλύτερα ένα ζευγάρι ακουστικών στο αυτί του. Παραδοσιακά στο συγκεκριμένο βίντεο θα τα ανοίξω, θα τα βγάλω από τη συσκευασία τους. Να πούμε εδώ ότι τα FreeBuds 4i, όπως και όλα τα ακουστικά της Huawei, λειτουργούν κανονικά σε οποιοδήποτε Android smartphone αλλά και στις συσκευές της Apple. Δεν χρειάζεται να έχει κάποιο smartphone της Huawei για να μπορεί να τα χρησιμοποιήσει και τα ίδια τα ακουστικά αλλά και όλες τις δυνατότητές τους. Το μόνο που χρειάζεται να κάνει είναι να εγκαταστήσει την εφαρμογή AI Live για να μπορεί να βρει, να διαλέξει και να ρυθμίσει όλες τις διαθέσιμες επιλογές. Μαχαίρι λοιπόν στο πλάνο για να ανοίξουμε τη ζελατίνα που έχει η συσκευασία των FreeBuds 4i. Θα δοκιμάσουμε για μία ακόμα φορά να επικεντρωθούμε λιγότερο στα περιεχόμενα της συσκευασίας αυτής και περισσότερο στα ίδια τα ακουστικά. Ζελατίνα με λιγότερο σεβασμό από το συνηθισμένο. Λοιπόν, αυτό ανοίγουμε το κουτάκι, περιμένουμε, όχι. Θα το ανοίξουμε λίγο πιο γρήγορα αυτή τη φορά. Λοιπόν, τα ίδια προφανώς τα FreeBuds 4i, θα τα δούμε στη συνέχεια λίγο πιο αναλυτικά. Και έχουμε ένα USB καλώδιο, USB Type-A σε Type-C, με αρκετά μεγάλο μέγεθος κιόλας από ό,τι φαίνεται, για να μπορούμε να φορτίσουμε τα ακουστικά μας. Προφανώς USB Type-C θύρα στο κάτω μέρος των ίδιων των ακουστικών, δύο αυτοκόλλητα με τα αναγνωριστικά τους και ένα κουτάκι με οδηγίες. Να δούμε όμως κάτι πολύ βασικό, έχουμε ναι και διαφορετικά σε μέγεθος μαξιλαράκια για να μπορεί ο καθένας να βρει αυτό που ταιριάζει καλύτερα στο δικό του αυτί. Λοιπόν, μαζεύω πολύ σύντομα τη συσκευασία για να δούμε τα ίδια τα FreeBuds 4i. Να βγάλουμε τη ζελατίνα από τα ίδια τα ακουστικά με λίγο περισσότερη επισημότητα, αν και είναι τυπικά μία απλή ζελατίνα, μάλλον χάρτινο είναι, το αφήνουμε στην άκρη. Και να δούμε την ίδια τη θήκη αρχικά, διαφορετικό oval σχέδιο, σίγουρα αρκετά μικρή σε μέγεθος για να μπορούμε να τα κουβαλήσουμε αρκετά εύκολα μαζί μας. Μαύρο χρώμα, τα ακουστικά που έχω στα χέρια μου θα έρθουν επίσημα στη χώρα μας και σε άσπρο χρώμα από όσο γνωρίζω. Και USB Type-C θύρα, είπαμε στο κάτω μέρος, ψάχνουμε να βρούμε και το πλήκτρο στην πλαϊνή πλευρά. Και ένα πλήκτρο λοιπόν στη δεξιά πλευρά των ακουστικών, με το οποίο μπορούμε να ξαναβάλουμε τα ίδια τα ακουστικά σε pairing mode όταν θέλουμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε μια άλλη συσκευή. Λοιπόν, ανοίγουμε τη θήκη, αρκετά ποιοτικό το καπάκι, δεν δίνει την αίσθηση ότι είναι χαλαρό και ότι θα φύγει εύκολα. Μικρή λεπτομέρεια, αλλά έχει ιδιαίτερη σημασία σε ένα ζευγάρι ακουστικών, δείχνει τη συνολική τους ποιότητα. Και να βγάλουμε κάθε ένα από τα FreeBuds 4i μέσα από τη θήκη τους. Λοιπόν, τη θήκη κάτω στην άκρη για λίγο, να δούμε κάθε ένα από τα ακουστικά ξεχωριστά. Έχουμε ένα δεύτερο μικρό αντυχείο στο πίσω μέρος για να αναπαράγεται σωστά το μπάσο μέσα από τα ίδια τα ακουστικά, ή μάλλον μια μικρή επαφή στο κάτω μέρος με την οποία φορτίζουν το στέλεχος, το οποίο είναι και ευαίσθητο στην αφή για να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις διαφορετικές λειτουργίες τους. Ένα μικρόφωνο στο πίσω μέρος και υπάρχει και δεύτερο μικρόφωνο, σίγουρα, το οποίο όμως επειδή το ακουστικό είναι σε μαύρο χρώμα δεν μπορώ να βρω οπτικά αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, λογικό μέγεθος και είπαμε σχεδίαση με ξεχωριστό μαξιλαράκι για να εφαρμόζουν λίγο καλύτερα στο αυτί μας. Είναι σαφώς προτίμηση εδώ ότι προτιμάει κάποιος αυτό το σχέδιο ή το σχέδιο που έχουν τα FreeBuds 3. Παρ' όλα αυτά, αρκετά καλή επιλογή το ότι έχουμε και ξεχωριστά μαξιλαράκια για να βρούμε, όπως είπαμε, αυτό που μας ταιριάζει. Πάμε λοιπόν τώρα να συνδέσουμε τα FreeBuds 4i όχι στο P40 Pro Plus, στο Mate 40 Pro για να τα δούμε να λειτουργούν και στην πράξη. Όταν χρησιμοποιούμε τώρα τα FreeBuds 4i σε smartphone της Huawei, όπως σημαίνει αντίστοιχα και με τα ακουστικά άλλων εταιριών με αντίστοιχα συσκευή της ίδιας εταιρείας, με το που θα ανοίξουμε τη θήκη τους, τα ακουστικά αναγνωρίζονται κατευθείαν από τη συσκευή αφού έχουμε ολοκληρώσει το pairing και μας εμφανίζεται και στην οθόνη η κατάσταση για την μπαταρία ξεχωριστά κάθε ακουστικού αλλά και της θήκης. Πολύ σημαντική λεπτομέρεια αυτό, γιατί σε άλλα ζευγάρια ακουστικών παρουσιάζεται συνολικά μία εικόνα για τα δύο ακουστικά και ξεχωριστά για τη θήκη ή ούτε καν αυτό. Λοιπόν, τώρα να αφήσουμε τη θήκη ανοιχτή για να δούμε τις επιλογές που προσφέρει στις ρυθμίσεις, μάλλον οι επιλογές για τα ίδια τα ακουστικά για να προσαρμόσουμε την απόδοσή τους. Από τη στιγμή που χρησιμοποιώ smartphone της Huawei, όλες αυτές οι επιλογές είναι στις ρυθμίσεις και μέσα στην κατηγορία του Bluetooth. Είπαμε ότι σε οποιαδήποτε άλλη συσκευή όλες αυτές οι επιλογές είναι κανονικά διαθέσιμες
μέσω της εφαρμογής AI Live. Έχουμε λοιπόν κανονικά Active Noise Cancellation στα FreeBuds 4i, το οποίο μπορούμε να ενεργοποιήσουμε. Έχουμε και ξεχωριστό Awareness Mode, το οποίο επιτρέπει σε συγκεκριμένους ήχους να περνάνε από τα ίδια τα ακουστικά, ώστε αν μας μιλάει κάποιος να μπορούμε να καταλάβουμε, να ακούσουμε τι μας λέει και φυσικά να του μιλήσουμε και εμείς. Μπορούμε να αλλάξουμε το τι θα εκτελεί η ευαίσθητη συναφή επιφάνεια που έχει κάθε ένα από τα δύο ακουστικά. Εδώ μπορούμε να διαλέξουμε ξεχωριστά για το αριστερό και δεξί ακουστικό με διπλό tap, και όταν το κρατάμε πατημένο να διαλέξουμε αν θέλουμε να ενεργοποιεί ή όχι το Active Noise Cancellation και το Awareness Mode. Και με το Double Tap έχουμε πολλές επιλογές, να ξεκινάμε, να σταματάμε τη μουσική. Διαφορετικές βέβαια επιλογές για κάθε ακουστικό. Μπορούμε να διαλέξουμε κάτι διαφορετικό να κάνει το αριστερό και κάτι άλλο το δεξί ακουστικό. Και στις επιπλέον επιλογές έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε εμείς, κάτι το οποίο είναι εκνευριστικό σε άλλα ακουστικά, αν θέλουμε να σταματάει η μουσική όταν βγάλουμε ένα από τα ακουστικά από τα αυτιά μας. Κάτι που σε κάποιες περιπτώσεις είναι όντως ενοχλητικό, αφού μπορεί να θέλουμε να βγάλουμε το ένα ακουστικό για κάποιο λόγο, αλλά να μην σταματήσει η μουσική που ακούμε στο δεύτερο ακουστικό. Όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, τα FreeBuds 4i προσφέρουν έως και 10 ώρες αναπαραγωγής μουσικής με μία φόρτιση. Ο χρόνος αυτός επιτυγχάνεται βέβαια με το Active Noise Cancellation απενεργοποιημένο. Είναι λίγο χαμηλότερος, λίγο πάνω από τις 7 ώρες με το Active Noise Cancellation ενεργό, χρόνος ο οποίος είναι και πάλι ιδιαίτερα εντυπωσιακός, ενώ η Huawei περήφανα και δικαίως αναφέρει ότι μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για έως 4 ώρες με μόλις 10 λεπτά φόρτισης, κάτι το οποίο είναι πολύ χρήσιμο, αφού ακόμα και αν έχουν μείνει από μπαταρία, βάζοντας τα στην πρίζα μόλις για 10 λεπτά, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για έως 4 ώρες. Το Active Noise Cancellation εννοείται ότι λειτουργεί κανονικά και κατά τη διάρκεια των κλήσεων, προκειμένου να μειώνει το θόρυβο γύρω μας που μεταφέρεται στο συνομιλητή μας, ώστε αυτός να ακούει καλύτερα τη δική μας φωνή. Μια τελευταία λεπτομέρεια για τον τρόπο που λειτουργεί η θήκη των FreeBuds 4i. Έχει ένα LED ειδοποιήσεων το οποίο ανάβει σε 3 διαφορετικά χρώματα, κόκκινο, πορτοκαλί και πράσινο, για να μας δείχνει την κατάσταση της μπαταρίας. Όταν δεν έχουμε τα ακουστικά στη θήκη και ανοίξουμε το καπάκι, το LED αυτό μας δείχνει την κατάσταση της μπαταρίας που έχει η ίδια η θήκη, και όταν τα ακουστικά είναι μέσα σε αυτή, μας δείχνει αντίστοιχα την κατάσταση της μπαταρίας κάθε ακουστικού. Προφανώς αυτό είναι περισσότερο χρήσιμο όταν δεν τα έχουμε συνδέσει σε ένα τηλέφωνο της Huawei, αφού όπως είδαμε σε αυτή την περίπτωση οι συσκευές παρουσιάζουν μια πολύ πιο αναλυτική κατάσταση για την μπαταρία και των ακουστικών αλλά και της θήκης. Αυτά λοιπόν στο συγκεκριμένο βίντεο για τα νέα FreeBuds 4i. Θα τα χρησιμοποιήσω αρκετά τις επόμενες ημέρες για να έχω μια λίγο καλύτερη εικόνα του τι ακριβώς προσφέρουν στην πράξη, και σε ό,τι αφορά το χρόνο λειτουργίας τους και σε ό,τι αφορά την απόδοσή τους και την ποιότητα του ήχου όταν θέλουμε να ακούσουμε μουσική, αλλά και το πώς λειτουργούν στην πράξη όταν τα χρησιμοποιούμε να μιλήσουμε στο τηλέφωνο, κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό και κάτι το οποίο ακουστικά άλλων εταιριών δεν καταφέρουν απαραίτητα να πετύχουν το ίδιο καλά, ακόμα και αν κοστίζουν περισσότερα χρήματα από τα FreeBuds 4i. Αυτά λοιπόν στο συγκεκριμένο βίντεο, θα τα πούμε και πάλι πολύ σύντομα. Καλή συνέχεια!